έχει. Είσαι στη Σαουδική. Δεν την έχω. Για όποιος δεν βλέπει φωτογραφία σας περάσει το μυθιό. Λίγο πίσω να τα βγάλουμε. Παιδιά, με λίγο μόλις πάει πάνω από παπαράκι, να πάμε όλοι στα μηχανάκια να βγάλουμε και μια άλλα χάρη για την μηχανικό παραμένει. Όχι, όχι, θα πεις, θα πεις, θα πεις. Μην μου τη χαλάς τώρα, μην μου τη χαλάς.